Ευθυμίου, θέλω να μας δώσεις αμάξια κάτω από 3.000 ευρώ. Νομίζω ότι είμαστε η μοναδική έκθεση αυτοκινήτων που έχουμε όλες τις τιμές. Από πολύ ακριβά μέχρι πολύ φθηνά. Ξεκινάμε από 1.500 ευρώ και φτάνουμε μέχρι 50.000 ευρώ. Αλλά επειδή μου το ζητήσατε, θα σας δείξω μόνο φθηνά σε αυτό το βίντεο. Ελάτε μαζί μου να δείτε. Hyundai Aletico με ξαπλώστρα. Φτιαγμένο με 2.500 ευρώ. Ελάτε μαζί μου, έχω πολλά. Honda Octavia με 2.500. Λουλούδι. Είσαστε έτοιμοι? Citroën Xara. Αν θέλεις να μοιάζει με ασφαλίτη, έλα και πάρτο. Seicento με 1.900 ευρώ. Έτοιμο να γυρίσει όλη την Ελλάδα. Γιατί μπορεί και άλλο Xara σας περιμένει εδώ να αισθανθείτε ασφαλίτες. Αυτό επειδή είναι πολύ καλό, το βάλαμε στη σκιά. 1.700 ευρώ μόνο. Ελάτε, έχουμε κι άλλα. Subaru Impreza 1.600 4x4. Λουλούδι, έτοιμο να οργώσει όλους τους δρόμους. 3.300. Εντάξει, από 3.000 και κάτω. Σας έδειξα και ένα από 3.000 και λίγο πάνω. Opel Astra Coupé με 3.000 ευρώ. Alfa Romeo 147 με 3.000 ευρώ. Volkswagen Polo με 3.000 ευρώ. Seat Ibiza με 2.500 ευρώ. Στην Ευθυμίου Cars μπορείς να βρεις ό,τι αυτοκίνητο θες. Είναι πάρα πολλά τα αυτοκίνητα που δεν μπορούν να χωρίσουν σε ένα βίντεο. Ελάτε από εδώ, Κωνσταντινούπολεως 214 και θα βρείτε ό,τι αυτοκίνητο θέλετε σε ό,τι τιμή θέλετε. Τα επόμενα βιντεάκια θα είναι με λίγο πιο ακριβά. Ετοιμαστείτε και μείνετε συντονισμένοι. Γράψτε το τηλέφωνό μου. Θα το χρειαστεί σίγουρα.